Ποια η σημασία που έχει για εσάς ως καλλιτέχνες, ως χορογράφοι, χορευτές? Χρειάζεται να πιάνεις ρεθίσματα και από άλλες παραστάσεις. Τρέφει με πάρα πολλά ψυχολογικά να υπάρχει το πράγμα και να κάνω exchange. I feel very privileged that I come from this island and I have these platforms exist that I can have the opportunity to create work here because it gave me the opportunity from a very young age to start doing it. Εμένα η αλήθεια χαροποιεί με το ότι υπάρχει το συγκεκριμένο φεστιβάλ και κάποια άλλα που γίνονται στην Κύπρο, γιατί δυστυχώς επειδή είναι τόσο μικρή χώρα δυστυχώς ο χορός είναι πολλά κάτω. Ναι. Ενώ έχουμε πάρα πολλά ταλέντα. Έχω μία τάση με κάποιες χορογραφίες μου να παίρνω εμπνεύση από το περιβάλλον και όχι απαραίτητα από τη φύση, αλλά like the environments that I find myself in. Προσωπικές εμπειρίες, ιστορίες με βιώματα της ζωής παραπάνω για εμένα. Και εντάξει, κάποιες φορές είναι και από την έμπνευση που παίρνεις και από τους χορευτές που έχεις δίπλα σου. Πιστεύω ότι βλέπουμε πάρα πολλά από ταινίες, μουσική, εμπνέουμε πολλά από την κοινωνία. Δεν υπάρχουν τόσοι πολλοί άνθρωποι έξω από τον κύκλο του χορού που να ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερα για τον χορό ή να παρακολουθήσουν παραστάσεις. Ως κουλτούρα πιστεύω ότι είμαστε λίγο πίσω. Αν ήταν κάτι που μια-δυο φορές το χρόνο πάει το σχολείο και θωρεί και μήπως στο γυμνάσιο δεν τους ταιριάζει, αλλά αν το κάνουν από το δημοτικό για 6 χρόνια και μεγαλώσαν τα from 6 until 12 as doing this, you know, this is part of their education. Να ξεκινήσουμε να κάνουμε κομμάτια ίσως που εντζέει για τους απλούς ανθρώπους, γιατί συχνά I know many people που είναι κάπως αφού είναι να έρθω και θα καταλάβουν τίποτε. Και κάποιες φορές έρχεσαι και στο σημείο να μην ξέρεις τι να δημιουργήσεις. Is it too dancey? Ναι. Is it too abstract? Yeah. Και είσαι κάπως... Τι κάμνω? Ναι. We have a national orchestra, but we don't have a national dance company. Yeah. Because orchestra falls under that classical music category. Το Σεπτέμβρη που πάμε τριφτή. Και μετά για 3 μήνες θα έχει τίποτα. Unemployed. Out of sight. Ναι. Και μόνο το ότι γίνονται και όλα ταυτόχρονα. Και δεν μπορείς ούτε Να πας να τα δεις. Ναι, ούτε να τα δεις, ούτε να στείλεις, ας πούμε, μια αίτηση σε έναν άλλο φεστιβάλ, γιατί έχεις κάτι άλλο. People, stories, social issues, environment, sports, arts and culture, life, urban issues, innovation. This is the L-Air Uncut. Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του L.A. Uncut και σήμερα έχω μαζί μου 3 χορογράφους που θα παρουσιάσουν τη δουλειά τους στην κατηγορία των νέων χορογράφων της 24ης Πλατφόρμας Χορογραφίας Κύπρου, στο Θέατρο Ριάλτο. Η πλατφόρμα ξεκινάει την Παρασκευή στις 15 του μήνα και θα έχει παραστάσεις το Σάββατο 16 και την Κυριακή 17. Λοιπόν, να ξεκινήσω πρώτα να σας παρουσιάσω, να σας συστήσω. Έχουμε τη Μαρία Γερασίμου, τη Μελίνα Σοφοκλέους και τη Στυλιάνα Αποστόλου. Τι κάνετε? Τέλεια. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Χαρά μας. Προετοιμάζεστε? Ναι. Εσένα, Μαρία, παράσταση σου είναι αύριο, σωστά? Αύριο, ναι, στην πρεμιέρα. Πώς είναι το feeling της πρεμιέρας? Εντάξει, η αλήθεια είναι ωραία αίσθηση. Σίγουρα λίγο στρες παραπάνω γιατί είναι η πρώτη μέρα, αλλά νομίζω είναι μια όμορφη εμπειρία, οπότε είναι ωραία. Τέλεια, είμαι σίγουρη ότι είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Να έχετε την ευκαιρία να παρουσιάσετε τη δουλειά σας. Επίσης, Μελίνα και Στυλιάνα είσαστε και σε ακόμη μια παραστάση σαν χορεύτριες, σωστά, του Πάνου Μαλακτού. Οπότε να είσαστε και σαν χορεύτριες και σαν χορογράφοι. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχετε σαν χορογράφοι στην πλατφόρμα? Ναι, εγώ ναι. Εμένα είναι η δεύτερη φορά. Και εμένα είναι η τρίτη.
Τελεία. Ήθελα έτσι αρχικά, πριν πάμε στα πιο της πλατφόρμας, να σας ρωτήσω λίγο πιο προσωπικές ερωτήσεις σχετικά με το χορό. Βασικά, ήθελα να σας ρωτήσω πώς μπήκατε στον κόσμο του χορού. Τι ήταν εκείνο που σας έκαμε να θελήσετε να το ακολουθήσετε επαγγελματικά. Ποια θέλει να ξεκινήσει πρώτη? Απλή ιστορία. Ναι. Ήμουν 5, η αρφή μου ήταν πιο μεγάλη γιατί πήγαινε μπαλέτο. Κάποτε πήγαινα σχολεία το μάθημα της. Και εγώ wow, θέλω κι εγώ. So basically έπεισα τους γονιούς μου να με στείλουν immediately και εμένα. Αυτά. Και ξεκίνησα με μπαλέτο και μετά throughout I tried different styles. Και έμεινε a passion from early age. Και απλά εύκολα νόημα μετά ότι ναι, θέλω να το κάνω τούτον επαγγελματικά, φαντάζομαι. Ναι. It made sense εννοώ. Γενικότερα. Εντάξει, υπερκινητικότητα. Ήταν τρόπος εκτόνωσης. Έκανα τρόπους μες στην κοινωνία, τετράγωνα. Ήμουν λίγο τσίρκο child. So, κάπως, please. Εγώ ξεκίνησα από την γιαγιά της μάμας μου. Βασικά, ξεκίνησα 3 χρονών χορό στη σχολή της Φρόσος Χατζηγεωργίου με μπαλέτο. Μετά σιγά σιγά ήταν σταδιακά τα υπόλοιπα μαθήματα. Έτσι πάντα ήξερα ότι θέλω να το ακολουθήσω. Γενικά σε μικρή ηλικία πήγαινα με διαγωνισμούς χορού. Ναι, όλες τις διαδικασίες που πρέπει να κάνεις. Και μετά σπουδές. Πού σπουδάσες? Σπουδάσα στη Νέα Νιόρκη με full υποτροφία στο Alvin American Dance Theater στα 17 μου. Wow. Άρα περίμενε ευκήκες πιο γλύωρα από το σχολείο. Επειδή είμαι γεννημένη το Οκτώβρη. Ναι. Κέρδισες χρόνο. Ήσουν τυχερή. Και οι σπουδές ξεκινούν το καλοκαίρι, οπότε... Wow. Εσένα ξέχασα να σε ρωτήσω. Πού σπουδάσες? Εγώ σπούδασα για λίγο καιρό στην Ολλανδία, στο Κόταρτ, αλλά έκανα drop out στο δεύτερο μου χρόνο για να ξεκινήσω δικές μου δημιουργίες. Και I became a freelance quite early, like in my 20 years old, I became a freelance. And it started as performing in galleries and in more like unconventional spaces. Μετά πήγα Biennale στο κολέγιο που ήταν a kind of like residency for 1 month and a half. Well, basically, I continue a freelance path of taking seminars and not finishing school. Πώς ήταν να είσαι freelance σε έτσι μικρή ηλικία? Interesting. It was very difficult. Επειδή, you had to convince people. It took me some time to build the stamina of like, dude, like, okay, I don't have πτυχίο, but I didn't want that. I just chose a different path. So it took some years to build the stamina and convincing people and feeling confident of like keep going. But at the same time, I met very interesting people because of that. That kind of like supported me. They were quite willing to share their experience with me because I was like very keen to learn. Because so basically it was awesome, but Ήταν challenge που το οποίο έμαθες βασικά. Ναι. Τελεία. Τελευταία και τυχερή. Εγώ ξεκίνησα και εγώ από μικρή ηλικία, 4, στην κυρία Αναδίνα Λοϊζίδου. Και είχα ξεκινήσει επειδή η γιαγιά μου έπαιζε το πιάνο για αρκετές σχολές χορού στη Λεμεσόν για πολλά χρόνια και είχε μια ιδιαίτερη σύνδεση με την κυρία Αναδίνα, αποφάσισαν να με στείλουν τζαμέ. Και περνούσαν τα χρόνια, έκανα τις εξετάσεις μου τζαμέ στο R.A.D. Στο σχολείο μου πήγαινα να έκανα με musicals και συνειδητοποίησα ότι άρεσε μου πάρα πολλά το performance environment και ο τρόπος που χτίζονταν οι φιλίες μου με τα άτομα που έκαναμε τις διαδικασίες για παραστάσεις και όλες οι πρόβες.
συνειδητοποίησα ότι ήταν σε τούτο το περιβάλλον που ένιωθα ότι I was developing as a person and feeling more confident. So ναι, κατάφερα να πείσω τους γονείς μου ότι τούτο θέλω να πάω να κάνω. And they supported me on it. Και πια Λονδίνο και στα 17, αλλά δεν είχα τελειώσει σχολείο. So έφυγα με GCSEs και πια σε το κονσερβατόριο το Rambert School of Ballet and Contemporary Dance. Και τέλειωσα τζάμια, αποφύτησα στα 20 και τότε δουλεύω, κάνω διάφορα, παραπάνω σαν performer. Over the years also creating my own choreographies and performances. Αυτά. Wow, συγχαρητήρια και στις τρεις σας, επειδή ήσασταν και τρεις νεαρές και πετύχατε τόσα πολλά στην ουσία, ενώ και ακόμα, wow, έχετε ακόμα τόσα χρόνια μπροστά σας να κάνετε και άλλα πράγματα και είναι πολλά εντυπωσιακό τούτο. Έχετε όλες τις βάσεις σας στην Κύπρο? Currently, the last years. Okay. Εγώ τα τελευταία χρόνια τώρα ήμουν σε ομάδα χορού στην Αμερική και πριν πόσα χρόνια. Ήταν μετά την πανδημία ή during που ήρθες πίσω? Νομίζω ερχόμουν και έφευγα και μετά πρέπει να έχει 4 χρόνια τώρα που είμαι πιο σταθερά. Ναι. Αλλά πάλι φεύγω. Οπότε υπάρχει ευκαιρία. Ναι. Εγώ ακόμα έρχομαι πίσω συνήθως Κύπρο για δουλειά και γενικά δεν έχω ιδιαίτερη βάση κάπου. Κάπως πάω που με παίρνει η δουλειά. So it's been in various different countries with companies and choreographers. Ναι. Okay. Ήθελα να σας ρωτήσω επίσης, τώρα να πάμε σε έτσι πιο βαθιά που αφορά τη δουλειά σας. Από πού παίρνετε συνήθως έμπνευση για τη δημιουργία των παραστάσεων σας? Καλή ερώτηση. Εγώ. Εσύ. Try my best. Εντάξει, εγώ νομίζω προσωπικά από προσωπικές εμπειρίες, ιστορίες, με βιώματα της ζωής παραπάνω για εμένα. Και εντάξει, κάποιες φορές είναι και από την έμπνευση που παίρνεις και από τους χορευτές που έχεις δίπλα σου ή ναι, γενικά κάπως έτσι. Τέλειο. Ενώ γενικά αρέσκει μου όσο δύσκολο και challenging μπορεί να είναι το να μεταφέρεις, να δείχνεις στον κόσμο κάτι πιο προσωπικό. Θεωρώ ότι μαθαίνεις πάρα πολλά. Ναι. Σίγουρα. Και στην τελική να φυγεί σε μια ιστορία μέσα από κάθε σου παράσταση. Οπότε ναι, φαντάζομαι και για σένα μια διαδικασία που μαθαίνεις τον εαυτό σου πιο καλά. Μαθαίνεις, θυμώνεις, κλαίεις, γελάς, αλλά έχει έναν όμορφο αποτέλεσμα. Τούτο είναι το πιο σημαντικό. Νομίζω, εντάξει, και εγώ in a similar manner, εν που life experiences, έχω μία τάση με κάποιες χορογραφίες μου να παίρνω εμπνεύση από το περιβάλλον και απαραίτητα από τη φύση, αλλά like the environments that I find myself in. Νομίζω έχει να κάνει και με τον τρόπο που παίρνω εμπνεύση για να χορέψω. Απολαμβάνω να αυτοσχεδιάζω και να μην χορεύω συνήθως με μουσική, αλλά με τους ήχους που ακούω στον χώρο ή με το που βλέπω. So κάπως φκένει και η εμπνεύση μου για τα έργα που χορογραφώ με τον τρόπο. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι εμπνέομαι πάρα πολλά από ταινίες, μουσική. Εμπνέομαι πολλά από την κοινωνία, θα έλεγα societal observations. Και εννοείται από προσωπικές εμπειρίες. Ενδιαφέρει με πολλά, basically, κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις που νομίζω έρχονται πολλά συχνά στην έρευνα μου. Τι είναι ο άνθρωπος, how do we constitute our life experience, what is experience. Basically, yeah, I'm just εμπνέομαι πολλά from the idea of like evolving and kind of observing patterns.
Και τούτο που παρατήρησα και στις τρεις σας είναι ότι, ας πούμε, εσύ είπες μου ότι εμπνέεις πολλά από την κοινωνία, εσύ από το περιβάλλον γενικότερα και εσύ και από τις δικές σου εμπειρίες, όπως και οι τρεις σας, και όλα έχουν να κάνουν βασικά με το τι συμβαίνει γύρω σας. Και να θέλω, ας πούμε, να θέλω παραπάνω να σταθώ σε τούτον, επειδή γενικά η τέχνη έχει ένα ρόλο του να δείχνει ότι τούτον που υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι κάνουμε για το πρόβλημα, πώς επηρεάζονται οι άνθρωποι που δέχονται το πρόβλημα. Και ήθελα να σταθώ σε τούτο για το ποια είναι η άποψη σας στο ρόλο της τέχνης μέσω της δικής σας τέχνης σε τούτο. Δηλαδή να μεταδώσετε κάποιον μήνυμα που εντιαμε, αλλά ίσως να μην το σκεφτήκαμε ποτέ. Αν θέλετε να πείτε κάτι σε τούτο. Βασικά, ναι, part of me πιστεύει ότι η τέχνη έχει το responsibility of like reflecting the reality, an inner reality or an outer reality, a general reality. Αλλά συχνά βρίσκω ότι και η τέχνη μπορεί να γίνει πολλά θεραπευτική και στους ανθρώπους that they witness it, αλλά και σε μένα ως καλλιτέχνης. Νιώθω ότι like, it helps me cope or understand like many stuff. Και more generally πιστεύω ότι πολλά συχνά η τέχνη, ας πούμε, ξεκίνησε κάποια movements, κάποιες επαναστάσεις, κάποια freedom of expression, basically, που συχνά διονύζεται μέσα στις κοινωνίες. Και, I think it's important to have a message to share. Σίγουρα. Βρίσκω με τον όμως υπάρχει, τουλάχιστον για μένα προσωπικά, κάποιες φορές έναν challenge όταν δημιουργώ έργα με το location, το context του που είναι να γίνει η παράσταση. Επειδή εβίωσα και εμπειρίες παραπάνω σαν performers σε παραπάνω community interest companies που έκαναμε πιο site-specific παραστάσεις. Και επειδή είναι πιο direct η επαφή που έχεις με το κοινό σου, νιώθω ότι it's almost a little bit easier to address things and talk about things that when we get into the context of a theater scenario, because we've also, at least with my background, it's that classical one where you have the experience of storytelling that always has a message and quite often a societal message behind it. It's how do you transform that and still do it in not necessarily that theatrical way that we were taught or that I experienced in my training. Okay. Και πάνω σε τούτο που είπαν οι κοπέλες, είναι τόσο όμορφο που μπορούμε με το χορό να εκφραζόμαστε. Είναι κάτι που, ας πούμε, εμείς με τις λέξεις δεν μπορούμε να εκφράσουμε κάτι, ενώ μέσω της τέχνης μας, μέσω αυτού που κάνουμε, είναι πιο εύκολο να εκφράσουμε εκείνο που θέλουμε να πούμε. Είναι ο δικός σας τρόπος έκφρασης, βασικά. Ναι. It's like, this is stressful, I have to use words. I would rather be dancing right now. Πάντως πάρε τα πολλά καλά, έχω να πω. Έφερα δυσκολεύκεστε και είναι πολλά. Νομίζω επειδή μιλάτε για τούτο που αγαπάτε και τούτο που σας εκφράζει, οπότε ευκαινεί πολλά οργανικά και φυσικά. Ωραία, λοιπόν, να ήθελα τώρα να πάμε στις παραστάσεις σας που να παρουσιάσετε στην πλατφόρμα και να σας ρωτήσω τι πραγματεύεται η παράστασή σας, ποιοι performers της παράστασής σας και ποια ήταν η αφορμή. Να σας κάνω την ερώτηση στην πορεία. Απλά είχα την μπροστά μου και δεν ήθελα να την ξεχάσω. Να ξεκινήσουμε με η Μελίνα, επειδή δεν ξαναξεκίνησα πρώτη με η Μελίνα. Ωραία, εγώ είμαι performer του έργου. Είναι ένα solo έργο που εννοείται είναι solo επειδή έχω και τους συνεργάτες μου που παίζουν τεράστιο ρόλο στο να χτιστεί ο κόσμος που προσπαθώ να φέρω στη σκηνή. Ξεκίνησε η ιδέα του έργου
με αφορμή μια άλλη αίτηση, έναν άλλο φεστιβάλ που έχουμε στη Λεμεσόν, της νέας κινήσης που είναι το καλοκαιρινό, που ήταν site-specific. Και η έμπνευση του έργου ήρθε λίγο από κάπως ένα frustration για το urban development της πόλης μας, της Λεμεσού. Και εν τέλει έκανα το καλοκαιρινό, so είχα την ιδέα και κάπως έκρουζα λίγο, ήθελα να βγάλω το έργο. So άλλαξα την ιδέα και έστειλα την αίσθηση για την πλατφόρμα. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, επειδή μπορεί να έχει ξεκινήσει από κάτι πολύ συγκεκριμένο για μένα. Τούτη η ιδέα ήταν λίγο η αφορμή που είχε συμβεί στο δασούδι που έκοφηκαν τα δέντρα. Και εγώ ήμουν Κύπρο, ήμουν Αθήνα για μια δουλειά. Και θυμούμαι που είδα τα posts online και I was like super upset about it and very frustrated because I feel like it's something that's happening a lot here in Cyprus and in other countries as well, με την αφορμή του να έρθουν άτομα να χτίσουν πράγματα και αμοί που βρίσκουν χώρο και μπορούν επειδή έχουν τα λεφτά να το κάνουν. Και γενικά νομίζω βιώνουμε το όλοι αρκετά το πράγμα στη Λεμεσόν. So, μέσα στην πορεία του έργου ήβρα μέσω της έρευνας έναν quite naturally in a reflection of how we've chosen to develop our environments we live in and how that's always changing and how it's not necessarily always changing in the best way for everybody and that it's maybe more necessarily for specific people in society. So, ναι. Wow. Don't you just love melting? Ναι. Γι' αυτό τώρα συνδέω τον τίτλο. Ναι, με το... και τώρα καταλαβαίνω τούτο που μου έλεγες πριν, ότι που το περιβάλλον γύρω σου που εμπνέεσαι για τις παραστάσεις σου. Καταλαβαίνω το τώρα με το περιεχόμενο και το θέμα της συγκεκριμένης της παράστασης. Στυλιάνα? Η αφορμή ήταν ρομαντικές απογοητεύσεις και το τραγούδι Somebody to Love της Jefferson Airplane. Επειδή άκουα το και μου κάπως έκανα μια αναλαμπή ότι μέσα σε 3 στίχους καταφέρει να μιλήσει για μια πιο κοσμολογική αλήθεια while she was breaking up with her boyfriend basically. I was like, wow, what a genius. Και ήρθε μου basically μια εικόνα of like a couple singing together this song and fighting. I was like, this is so funny. And then I went deeper into questions of like, what is truth and why like very often this becomes like a bigger argument between people, not only in like romantic relationships, but in general like relationships. Ναι, και κάπως μετά μέσα από τούτον σχηματίστηκε ένα κομμάτι που οι χαρακτήρες ίσως φαινομενικά στην αρχή μοιάζουν ζευγάρι, αλλά μετουσιώνεται λίγο η ιδιότητά τους of what kind of relationship they have at the end. Και μέσα throughout the development of the piece νομίζω θίγω διάφορους δογματισμούς που ίσως λαμβάνουμε τους ως κοινωνία with the concept of duality. Then I kind of ask why duality is so important, so superior in the society we're living, basically. And so it's Then other kind of subjects come up as like domestic violence. Also, when I was writing this application, I was in Athens, and I heard on the news that a woman was stabbed in front of a police station, and it triggered me so much. I was like, okay, what the hell? I was like, but also it's a sign that it's my application. So yeah, like kind of a chain of events manifested into this piece. Wow. Γιατί the lullaby of horses, δηλαδή το να
τον ανούρισμα. Development courses, yeah. Τον ανούρισμα των αλόγων. Well, yeah. Επειδή symbolically for me horses are a very beautiful creature that symbolizes like power and freedom. I believe like also humans sometimes in our like angst to find freedom. We might cross another person's boundaries or feel constrained in the way society is right now. So I kind of see horses as a strong symbol of an inner struggle of my characters, and a lullaby because like sometimes I believe like we accept some like constructed truths just to sleep, you know, and continue going on. But yeah, basically. Πολλά ωραίος συσχετισμός πάντως. Thank you very much. Και το backstory γενικά της ιστορίας, τέλος πάντων της παράστασης, είναι πάρα πολλά ενδιαφέρον, επειδή όντως καταπιάνεσαι με επίκαιρα ζητήματα και γεγονότα που τέλος πάντων κάνουν reflect. Very often, you know, Mελίνα inspired to triggers. Like fuck. This is my new tick. Και Μαρία, εσένα η παραστάση σου ονομάζεται Episodes. Ναι. Ναι, εγώ είμαι η χορογράφος του έργου Episodes, αλλά δεν χορεύω φέτος. Φέτος έχω 2 υπέροχους χορευτές, ο Chris Williams και η Ιζαμπέλα Αναστασίου μαζί μου, και μια όμορφη ομάδα, όπως η Μελίνα, όπως η Στυλιάνα δίπλα μου, την Πολίνα Παναγιώτου, κάποιους από αυτούς, το company που έχουμε δημιουργήσει μαζί που θέλουμε να πάει καλά, το Diversity Dance Company, και τα σκηνικά και διάφορα άλλα από άλλους ανθρώπους. Ναι, το έργο, όπως είπα πριν, ήταν από προσωπικές ιστορίες και αληθινή ιστορία της ζωής μου, η οποία είναι δύσκολο να... Αν υπάρχει πρόβλημα, εννοείται. Αλλά μπορεί στο κοινό να φανεί ότι μπορεί να είναι ζευγάρι. Αλλά θέλω να το αφήσω, να αφήσω το κοινό να σκεφτεί τι μπορεί να είναι τα συγκεκριμένα άτομα. Μπορεί να είναι 2 φίλοι, μπορεί να είναι 2 αδέρφια, μπορεί να είναι 2 γνωστοί ή άγνωστοι. Ουσιαστικά παραπάνω στο μυαλό μου όταν ήθελα να κάνω το συγκεκριμένο έργο ήταν τα βιώματα του ρατσισμού, οι ρίζες, ο πόνος, το predatory side of a human nature, primitive thrill of pain, η αποδοχή, τι συμβαίνει, αποδέχεσαι το τι γίνεται γύρω σου, ελευθερία, όλα αυτά τα... Wow, θέλω πολλά να δω πώς το λες, πώς μετουσιώνονται τούτες ιστορίες σε κίνηση, σε χορών, επειδή αλήθεια νιώθω ότι κάνετε κατάθεση ψυχής με τούτες τις παραστάσεις και είναι πάρα πολλά όμορφο, πιστεύω, το ότι μπορείς να μετατρέψεις τούτα που νιώθεις σε κίνηση, ναι. Και είμαι σίγουρη να πετύχατε το και ανυπομονώ να τα δω. Ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η σημασία της διοργάνωσης τέτοιων φεστιβάλ και πλατφόρμων. Γενικά, όχι μόνο στην Κύπρο, ενώ ποια είναι η σημασία που έχει για εσάς ως καλλιτέχνες, ως χορογράφοι, χορευτές. Εγώ βρίσκω το πάρα πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει μια τέτοια πλατφόρμα, όπως η Πλατφόρμα Χορογραφίας στην Κύπρο, επειδή επίσης σαν Κύπρια καλλιτέχνες που δεν δουλεύουν απαραίτητα μόνο δάμε,
συνήθως στην Κύπρο που να έρθω να δημιουργήσω έργο, επειδή είναι πιο μικρό το community μαζάμε, που στις άλλες χώρες που δουλεύω που θα μπορούσαμε να στείλω αίτηση, είναι πολύ πιο μεγάλο το competition. Και επειδή είμαι απαραίτητα local, είναι πιο challenging να έχω την ευκαιρία. Είχα την ευκαιρία να δημιουργήσω και έναν έργο στην Biennale το 20, αλλά επειδή I was part of the festival, the Biennale dance for 2 years before, they got to know me, and so they gave me the opportunity to also choreograph there. So, I feel very privileged that I come from this island and I have these platforms exist that I can have the opportunity to create work here, because it gave me the opportunity from a very young age to start doing it. Θέλετε να προσθέσετε? Εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή ως καλλιτέχνης χρειάζεσαι να μοιράζεσαι εκείνο που κάνεις και to not feel isolated of creating something on your own. Επίσης, χρειάζεται να πιάνεις ερεθίσματα και από άλλες παραστάσεις. So, ως θεσμός είναι πολύ σημαντικός, because like ένα showcase, τι συμβαίνει τώρα μες στο καλλιτεχνικό community στη Λεμεσό, που βρίσκονται πολλά, τρέφει με πάρα πολλά ψυχολογικά να υπάρχει το πράγμα και να κάνω exchange things, yeah. So it's very important. Να επιστρέψω σε αυτό που είπες για το community. Για σένα τι σημαίνει? Εμένα η αλήθεια χαροποιεί με το ότι υπάρχει το συγκεκριμένο φεστιβάλ και κάποια άλλα που γίνονται στην Κύπρο, γιατί δυστυχώς, επειδή είναι τόσο μικρή χώρα, δυστυχώς ο χορός είναι πολλά κάτω. Ενώ έχουμε πάρα πολλά ταλέντα και ως χορογράφους και ως χορευτές, και εγκρίμαν το ότι δεν υπάρχουν τόσες ευκαιρίες να μπορέσεις να δείξεις τη δουλειά σου, να γνωρίσεις κόσμο, χορευτές. Και το ότι υπάρχει η πλατφόρμα και δίνει ευκαιρία και σε νέους χορογράφους και σε πιο παλιούς που έχουν την εμπειρία, είναι όμορφο, γιατί και εμείς ως νέοι μαθαίνουμε. Σίγουρα. Ναι, είναι σημαντικό. Και από τα λάθη και από όσα βλέπουμε μαθαίνουμε γενικά. Είναι πολλά όμορφο το ότι υπάρχει. Να ήθελα να σχολιάσω πάνω στο ότι τέλος πάντων τέτοιες πλατφόρμες και φεστιβάλ εκπροσωπούν μια κοινότητα καλλιτεχνών, χορευτών, χορογράφων κτλ. Και όπως ανέφερες, μια τέχνη που φαίνεται αρκετά στην Κύπρο. Τι επικρατεί σε τέλος πάντων σε τον κλάδο της τέχνης, αν μπορώ να το πω έτσι, στην Κύπρο? Υπάρχει κοινό που παρακολουθεί χορευτικές παραστάσεις? Η αλήθεια, που επέστρεψα για λίγο καιρό στην Κύπρο, περίμενα τα πράγματα να ήταν πολλά πιο χάκια. Είναι τόσο χάκια. Ευτυχώς. Επειδή πιστεύω ότι έχει ανθρώπους που όντως λέει το η ψυχή τους και they're really trying και το είναι σημαντικό. Για μένα το πρόβλημα στην Κύπρο είναι ότι δεν υπάρχουν τόσοι πολλοί άνθρωποι έξω από τον κύκλο του χορού που να ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερα για τον χορό ή να παρακολουθήσουν παραστάσεις. So, ως κουλτούρα πιστεύω ότι είμαστε λίγο πίσω στο να αγοράσεις έναν εισιτήριο και να πάει να δεις μια παράσταση. Ναι, και είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει. I don't know how. Τι πιστεύεις ότι να το βοηθούσε να αλλάξει? Ξανασκέφτηκα το. Πέτω. Νομίζω απλά πρέπει να ξεκινήσουμε να κάνουμε κομμάτια ίσως που είναι για τους απλούς ανθρώπους. Επειδή συχνά I know many people που είναι κάπως αφού είναι να έρθω και θα καταλάβουν τίποτε και εν τόσο θα έλεγα ελιτιστικό, αλλά λίγο
συχνά μέσα σε ένα μικρό community νομίζω we incline να κάνουμε πράγματα που ίσως μόνο κάποιος που έχει εκπαιδεύσει χορευτική ή whatever, καλλιτεχνική, μπορεί να καταλάβει τι κάνουμε. Και νομίζω ίσως είναι και λίγο responsibility maybe των καλλιτεχνών να κάνουμε εκδηλώσεις ή παραστάσεις που φέρνουν και τον απλό τον κόσμο πιο κοντά. Ναι. Επειδή εντάξει, γενικά η Κύπρος ας πούμε έχει πάρα πολλά big gaps in social classes, I would say, που νομίζω ο άνθρωπος που δουλεύει 10 ώρες την ημέρα δεν τον κόφτει να πάει να δει παράσταση. Και όμως, αν ήταν πολλά πιο φθηνά τα εισιτήρια, αν ήταν πιο accessible γενικά στην πόλη, ότι συμβαίνει εδώ το πράγμα, you know, somehow accessibility. Ναι, ότι είναι για όλους, είναι κάτι που για τους λίγους και που μπορείς να καταλάβεις μόνο, όπως είπες και εσύ, αν έχεις κάποιες σπουδές στο χρόνο ή οτιδήποτε. Ναι. Νομίζω έχει, δεν ξέρω, νιώθω ότι ξεκινά λίγο από την παιδεία, επειδή θυμούμαι λίγο όταν ήμουν πιο μικρή, ας πούμε, στο δημοτικό, ήταν να μας πάρουν να δούμε καμιά θεατρική παράσταση. Ήταν να φύγουμε από το σχολείο, χεράκι with your classmates, περπατούσαμε και πήγαμε στο πιο κοντινό θέατρο και βλέπαμε μια παιδική παράσταση. Ήταν νομίζω και του Νικολάκη, κάτι ναι, σίγουρα. Τούτον, δεν θυμάμαι ποτέ να μας παίρναν να θεωρούμε χορευτικές παραστάσεις. Ξέρω ότι υπάρχουν κάποιες ομάδες στην Κύπρο ότι παίρνουν παιδικές παραστάσεις στα σχολεία, αλλά πιστεύω αν ήταν κάτι, επειδή κάτι που πρόσεξα σε άλλες χώρες που έχω να κάνω reference μόνο, ας πούμε, πολλά για Γερμανία και Αγγλία για το συγκεκριμένο θέμα, ότι it's a very big thing that they have like companies, dance companies, that primarily the choreographers are interested in creating work for a younger audience. Okay. And so they take their shows to schools, or they go to the nearest theater to the school vicinity, and the kids go and see performances. And so it starts from a younger age in these countries, this normalcy, let's say, to go to the theater and see something. And it's not that, επειδή και την θεατρική παράσταση που σας είπα ότι παίρναν μας να δούμε, θυμόμαι να το κάνω 2 φορές στα 6 χρόνια που ήμουν στο δημοτικό. So, αν ήταν κάτι που 1-2 φορές το χρόνο πάει το σχολείο και θωρεί και μήπως στο γυμνάσιο δεν τους ταιριάζει, αλλά αν το κάνουν από το δημοτικό για 6 χρόνια και μεγαλώσαν from 6 until 12 as doing this, you know, this is part of their education. It might also speak to some of the kids that struggle with the formal academic education system because they go to the theater and it's something they might not even be interested by the performance, but they might be interested by the lights, they might be interested by the chairs, the architecture of the space, and so that inspires them in another way. And so I really think it starts from there, and I don't know if it's something that like our Ministry of Culture, if it's some sort of plans that they have in finding ways to build the audience in Cyprus. Maybe we create new pockets for our funding and we encourage choreographers to create work for these environments. And so then as choreographers, we're seeing these platforms are available, and so then maybe we're also putting ourselves in a thought process to be like, so what would I create if I was creating a kids show? Like, where can my imagination go there? Ναι. Υπάρχει βασικά κάτι να κερδίσεις και εσύ σαν καλλιτέχνης και να προσφέρεις και σε έναν κοινό. Επειδή, όπως είπες και εσύ, κάτι που καλλιεργείται από παιδική ηλικία και στο κάτω-κάτω, άμα ένα μωρό είχε το ερέθισμα να δει τι είναι τούτον, τι είναι ο χορός, αρέσκει με, μ' αρέσκει. Πώς να το ξέρει μετά, έτσι ώστε αν θέλει να συνεχίσει να το παρακολουθεί. Και βέβαια και άλλα πράγματα που αποτελούν μια παράσταση, που είναι μόνο ο χορός, είναι ο χώρος, είναι η μουσική. Ναι, πολλά σημαντικό. Συμφωνώ. Επίσης, μαθήματα στο σχολείο δεν μπορούσαν να υπάρχουν επιπλέον μαθήματα χορού, μαθήματα θεάτρου, μαθήματα. Συχνά. Και πιστεύω στην Κύπρο εν το normal activity μιας κορούας στα 5 να πάει. Ναι. Και συχνά το πράγμα είναι κάπως it's a hobby.
να σου οι γονείς τους στέλνουν το τσάμε και απασχολούνται και μετά they will never support them, ας πούμε, για να πάει παρακάτω το πράγμα. So, ναι, ίσως κοινό που είπες, θα ξεκινά μια έτσι πιο ευρύτερη γνώση. Με longevity στο πλάνο όμως, to see if there would be a sort of result as well. And it's like something that they need to figure out if it's like okay, let's also actually do this, a 6-year plan, and we test it for this generation of kids that start school at 6 from 25 and onwards. And see, again, it takes years to see if this sort of thing works, but if in other countries it's worked, and they have, because also I think we have a relatively accessible financial system in going to theatre performance, at least dance. Our festivals are quite cheap. It's crazy. Like when I go abroad, it's a lot more expensive to see shows. And even my friends that are the few that aren't necessarily from the dance community, but they come from other work backgrounds, they always get shocked when I say how cheap it is to see a dance show, because they might go to a concert or a theatre production and it's actually a little bit more expensive, and the dance is often quite cheap here. But people they're not familiar with it, so it is a little bit scarier to go and see a dance show, let's say, because it's not ballet. You know? Ναι, ότι είναι κάτι εντυπωσιακό που μπορεί να. Απλώς επειδή τον μπαλέτο είναι ένα reference, επειδή είναι και κάτι που έχουμε σαν reference που τηλεόραση. Είναι κάτι που να βάλουν πάντα, να δείξουν. Επειδή έχουν τότε κάτι ανώτερο, τέλος πάντων. Τα πρώτα βήματα, τα πρώτα στάδια, ας πούμε, ενός μικρού μωρού, ας πούμε. Ξεκινά. Μαρία, ήθελα να σε ρωτήσω σχετικά με εκείνο που πες πριν, ότι ο χορός είναι κάτι που αναδεικνύεται ιδιαίτερα στην Κύπρο. Και εσύ, αλλά και εσύ, Μελίνα, και Στυλιάνα, εννοείται. Νιώθετε ότι είναι επαρκής η ανάδειξη των τόπιων χορογράφων και των χορευτών στην Κύπρο γενικότερα? Εντάξει, να πω πάνω στο συγκεκριμένο που είπε η Στυλιάνα, ότι όταν ήρθε πίσω ήβρε τα πιο εύκολα τα πράγματα και πιο καλά. Εγώ ήβρα το αντίθετο. Δεν ξέρω αν είναι επειδή ήμουν Αμερική τόσα χρόνια και επέστρεψα, αλλά δεν το νομίζω ότι ήταν τούτο. Για μένα ήβρα αρκετές δυσκολίες στο να μπω σε κάποιον έργο, κάποιο άλλου χορογράφου, ή στο να δείξω εγώ τη δουλειά μου. Ήταν πιο δύσκολο, να πούμε, για εμένα. Και εμένα ήταν κάτι που με στεναχωρούσε. Γιατί, εντάξει, νομίζω όλοι έχουμε αξίζουμε, τέλος πάντων. Εννοείται. Η ερώτηση τι ήταν, συγγνώμη. Ήταν αν υπάρχει επαρκής ανάδειξη των local χορευτών και χορογράφων στην Κύπρο. Νομίζω δεν υπάρχει επαρκής. Ενώ... Sorry, δυσκολεύτηκε η λέξη το επαρκής. Enough. Εγώ δεν το θεωρώ ότι είναι. Οπότε θέλουμε κι άλλες διοργανώσεις σαν την πλατφόρμα. For sure. Absolutely. Επειδή έχει έναν δίκιο η Μαρία ότι υπάρχει, in the terms of, I think, as platforms that exist for creating work in Cyprus, it's great, but they are a bit more in the experimental realm, which is then how Stiliana referenced to that maybe we're not creating performances that are more accessible to an audience that has no idea about this world. And then that also means for dancers that come here with a desire to work more technically, if we have a very classical background, you almost don't have anywhere to really perform. If you want to really go for something neoclassical and physical, or even more classical, like we have a lot of ballet dancer friends that they're not working as ballerinas in Cyprus. So there's this interesting gap that we have a great scene of contemporary performance art that's been building for a few years here, but then the scene where dancers that maybe want to be purely performers, practitioners in the tool of their body and
being there to execute choreographies for choreographers that want to work in a more technical way, let's say, using the body of the techniques of ballet or classical contemporary dance techniques. Τούτο δεν υπάρχει σε γνώριση. Ναι, δεν υπάρχει έντονη διακλάδωση. Τώρα μου κατάλαβα να υπάρχουν διάφορες, τέλος πάντων, ευκαιρίες για να παρουσιάσεις διαφορετικά είδη χορού. Και κάποιες φορές έρχεσαι και στο σημείο να μην ξέρεις τι να δημιουργήσεις. Ναι. Δεν ξέρω αν το βίωσες. Ναι. Το πρώτο μου σόλο ήταν τούτο. Προσπαθώ να φεύγω και 3 φορές το χρόνο. Σκέφτεσαι. Ναι. Is it too dancey? Ναι. Is it too abstract? Yeah. Και είσαι κάπως... Τι κάμνω. Ναι. Επειδή είναι δύσκολο να κατανοήσεις, να καταλάβεις τι να κάνεις. Τι υπάρχει, τι γίνεται. Ναι. Και εντάξει. Μα και σαν performer, είναι ο λόγος που εν μείνει στο Κύπρο, είναι ο λόγος που ακόμα ψάχνω τις τηλεθετήσεις μου και πάω εξωτερικό για να δουλεύω σε άλλες χώρες με άλλους χορογράφους, επειδή και με υπάρχουν τσίνα τα άλλα πράγματα, αλλά θα με έρχομαι πίσω να δημιουργήσω έργα, έρχομαι και δουλεύω και με άλλους χορογράφους, αλλά είναι ολόχρονο. Είναι ολόχρονη δουλειά για performer, ούτε για χορογράφων. Αλλά συνήθως σε τις παραπάνω χώρες που μπορεί να είναι ολόχρονη δουλειά as performer, δεν υπάρχει τούτο. Ναι. Υπάρχουν αρκετά commercial stuff. Εγώ τον τελευταίο καιρό είμαι λίγο με τον αποδείγει σε πολλά commercial fun stuff και μάλλον μπορεί και δημιουργικών. Και ήταν να λέω ότι υπάρχουν πάρα πολλά commercial πράγματα και καλλιτέχνες που ήρθαν από εξωτερικό. Και έχουν πάρα πολύ όρεξη για short films, για video clips, για να δημιουργήσουν γενικά events με χορευτές, parties. Και that's fun. Αλλά ναι, ως καλλιτέχνης και ως contemporary performer, ναι, λίγο δύσκολο να έχεις ερεθίσματα από τη στιγμή που δεν υπάρχουν πολλά classes και πολλές παραστάσεις. Πρέπει να δοθεί παραπάνω βάση βασικά και παραπάνω βήμα. Ναι, και σίγουρα εντάξει, παραπάνω funding και παραπάνω θεσμοί που μπορείς να παρουσιάσεις τη δουλειά σου, επειδή επίσης είναι πολλά βιώσιμο να κάνεις μόνο δημιουργίες στην Κύπρο ή να είσαι εντελώς full-on freelancers, your only income. Και τούτο είναι κάπως έτσι, it's a problem. Επειδή, ναι, μπορείς να συντηρήσεις τον εαυτό σου full time μόνο με τούτο. Οπότε ναι, θέλουμε περισσότερο βήμα στους καλλιτέχνες, στους χορογράφους. Ναι, that's what really πρόσφατα έμαθα ότι there's πώς το λες, για ορχήστρα, national orchestra, πώς το λες στα ελληνικά. Συμφωνική ορχήστρα. Υπάρχει συμφωνική ορχήστρα, που σημαίνει ότι εν του κράτους, σωστά. Ναι, νομίζω. Πληρώνονται από το κράτος, που είναι like the people's tax money, right? Δεν ξέρω αν είναι ημικρατικό, δεν είμαι σίγουρη για τούτον. Νομίζω αν υπάρχει κάποια συσχέτιση, δεν είμαι σίγουρη, αλλά... Εννοείς πορείες. Ναι, αλλά που ακούμε τους και κάνουμε πρόοδες, πρόσφατα το κατάλαβα. Πολλά συχνά εδώ. Είναι ολόχρονο πράγμα. Είναι ολόχρονο ομάδα. Σε κάνω μεγάλο income. Okay. Because I thought we have a national orchestra, but we don't have a national dance company. Because orchestra falls under that classical music category, right? Η συμφωνική ορχήστρα που εννοεί. Ναι, συγγνώμη, η συμφωνική ορχήστρα. Ναι, που δίνουν... Στο δρόμο. Όχι στο δρόμο. Όχι, η συμφωνική ορχήστρα. Σε κονσέρτα. Που είναι ενδιαφέρον τούτο. Ναι, να μπορούσε να υπάρξει κάτι παρόμοιο. Που θα μπορούσε να υπάρξει και κάτι παρόμοιο για το χορό. Σίγουρα. Που να διά παραπάνω προβολή και όρεξη, έτσι ώστε να θέλει κάποιος καλλιτέχνης να έχει τη βάση του στην Κύπρο, να μπορεί να δημιουργήσει στην Κύπρο. Σίγουρα. Και να έχει και κάποια basic δικαιώματα, like getting paid every month. Ναι, ακριβώς. Και είναι κρίμα γιατί τούτος νομίζω είναι ένας λόγος που ως χορευτές φεύγουμε από την Κύπρο. Ναι. Δηλαδή είσαι στη χώρα σου και δεν μπορείς
να κάνεις fulfill του τα όλα που έχεις το desire να κάνεις σαν performer or creative artist in this industry. Ναι. Ενώ μπορεί να γίνει. Δεν είναι ότι είναι μια χώρα που εμπορία. Αλλά πρέπει να υπάρχουν τα κίνητρα, ναι, σίγουρα. Η θέληση, τα κίνητρα και να μπορεί να είναι ένα βιώσιμο επάγγελμα για κάποιον τέλος πάντων στην Κύπρο. Ναι. Λοιπόν, να ήθελα να κλείσουμε εδώ. Μπορεί να ακούετε πολλά, πώς το λέμε, ότι... θέλω να κλείσουμε με μια έτσι νότα πιο θετική. Εννοείται πως τούτα που είπατε είναι πάρα πολλά σημαντικά να ακούονται προς τα έξω, επειδή πολλοί κόσμος γνωρίζει τι κατάσταση επικρατεί για καλλιτέχνες όπως είναι οι χορευτές στην Κύπρο, για παράδειγμα, οι χορογράφοι. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι τα εκφράζετε, διότι αξίζετε, τα εννοείται. Οπότε να ήθελα έτσι να το συνδέσουμε τώρα με την πλατφόρμα χορογραφίας που ξεκινά από αύριο, για το ότι είναι κάτι πάρα πολλά καλό που, όπως είπαμε και πριν, θέλουμε να γίνεται πιο συχνά, να γίνονται παρόμοιες διοργανώσεις πιο συχνά, διότι διούν και σε εσάς έναν κίνητρο να δείξετε τη δουλειά σας και ότι... Πιο συχνά και πιο spread out. Ναι. Αυτή τη στιγμή γίνονται όλα μαζί. Να προλαβαίνετε να αναπνέετε. Το Σεπτέμβρη που πάμε τριφτήκα. Και μετά για 3 μήνες θα έχει τίποτα. Unemployed. Out of service. Ναι. Και μόνο τούτο, ότι γίνονται και όλα ταυτόχρονα. Και δεν μπορείς ούτε να... Να πας να τα δεις. Ναι, ούτε να τα δεις, ούτε να στείλεις, ας πούμε, μια αίτηση σε έναν άλλο φεστιβάλ, γιατί έχεις κάτι άλλο. Ναι. Να βασικά κάτι εξαπλωμένο, πιο συχνό και που σίγουρα να υπάρχει κόσμος που, πώς το λέμε, το που λέμε πριν, να θέλει να έρθει να δει τι είναι τούτον, τι γίνεται δάμε, που γι' αυτό είμαστε και εμείς σήμερα δάμε και μιλούμε, εννοείται. Να ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολλά, επειδή ξέρω ότι ήρθατε απευθείας που πρόβες δάμε, και να σας ευχηθώ καλή τύχη στην παραστάση σας. Ναι, αυτά. Ευχαριστώ. This is the L Air Uncut.